Οι ομαδικές σφαγές, οι αρρώστιες και οι κακουχίες, καθώς και ο κατατρεγμός που υπέστη ο ποντιακός ελληνισμός, οδήγησαν παραπάνω από το μισό του συνολικού πληθυσμού στην εξαφάνιση και την καταστροφή. Έτσι έσβησε το όνειρο της ανεξαρτησίας του Πόντου. Τα γεγονότα αυτά που δεν είχαν προηγούμενα στην ιστορία έμεναν να χρειάσουν μπροστά σε αυτά που ακολούθησαν από τη 19η Μαΐου του 1919, οπότε και άρχισε η δεύτερη και πολύ αγριότερη φάση της γενοκτονίας των Ποντίων. Χαρακτηριστική είναι η εντολή που έδωσε ο Μουσταφά Κεμάλ. Η εξόντωση και των υπολείπων Ελλήνων με τον ίδιο τρόπο. Με μια όμως διαφορά. Αυτή η φάση θα είναι και η τελική. Εκτελεστικό όργανο σε αυτή την επιχείρηση κατά των Ελλήνων του Πόντου, ο Τοπάλος Μαν, πρώην λαθρέμπορος καπνού. Ο Κεμάλ, θέλοντας να τον ανταμείψει για την βαρβαρότητά του, τον όρισε αντιπρόσωπό του στην παραλιακή ζώνη του Πόντου, με πλήρη δικαιώματα στην τύχη των Ελληνοποντίων. Έτσι ο Τοπάλος Μαν και οι τσέτες του συνέχιζαν το φρικιαστικό έργο τους, σκοτώνοντας και ελελατώντας τον ποντιακό ελληνισμό. Ο ξεριζωμός συνεχίστηκε αμύωτος ως το 1914, οπότε έφυγαν και οι τελευταίοι Ελληνοπόντιοι με τη συμφωνία για ανταλλαγή πληθυσμών που προβλεπόταν από τη συνθήκη της Λοζάνης το 1923.
Υπολογίζεται ότι έχασαν τη ζωή τους πάνω από 350.000 Ελληνοπόντιοι. Οι πρόσφυγες μεταφέρονται στην Κωνσταντινούπολη κάτω από τραγικά άθλιες συνθήκες. Ό,τι δεν πρόλαβαν να κάνουν οι Νεότουρκοι, το ολοκλήρωσαν οι κακοχίες και οι αρρώστιες που οπότε κάτισαν κυριολεκτικά τους πρόσφυγες. Κατά τον ερχομό τους στην Ελλάδα, περνούσαν από υποχρεωτική καραντίνα σε καταβλισμούς στη Μακρόνισσο, τον Πειραιά, τη Θεσσαλονίκη, την Πάτρα, την Κόρινθο και αλλού. Διασώθηκαν και ήρθαν στην Ελλάδα 350.000 περίπου πρόσφυγες, ενώ αλλού κατέφυγαν στον Κάφκασο, τη Φλίδα και σε άλλες περιοχές της Νότιας Ρωσίας και αλλού. Τα πρώτα τα χρόνια έζηναμε στην Τουρκία σαν αδέλφια, καλοί είμαστε. Μετά κάποια χρόνια έβγαινε αυτό η Σπαΐ, σπάζανε τα ρεμανάντα στην Πόντιες, 6 ώρα οι φαντάροι έρθανε, δεν πήραμε τίποτα, έτσι έφυσαμε τα σπίτια. Οι γειτόνοι οι Αρμένοι είπανε όποτε έρθουν να τα δώσουμε πίσω και δεν πήγαμε άλλο πίσω, έμειναμε εκεί. Κυπόθαραμε πολλά. Μετά είχαν τα καράβια, τα ρωσικά, τα ελληνικά. Άλλοι στην Ελλάδα, άλλοι στους Ρωσίες έφυγαν. Υπόθαρανε πολλά. Πέθανανε πολλοί σαρδόμια, στα καράβια μέσα. Μετά τα 39 της χρονίας μας έκαναν εξορία, 15 νύχτα ημέρα στο Τασκέντι. Με το φορτίο τα τρένα. Στο καθένα βαγόνι ήταν 10 οικογένειες. Κάθισαμε 17 χρόνια στο Τασκέντι, πέθανανε πολλοί. Κουνούδια, ζέστη, στο καθένα σπίτι πέθανανε 2 μωρά, 3 μωρά, μεγάλοι, όλοι.